Έχω σήμερα μέσα στο στούντιο του Kiss 92 και 9, γιατί ακριβώς απέναντί μου σήμερα βρίσκεται η Ντέμι. Καλημέρα, Ντέμι. Καλημέρα και πραγματικά έκπληξη, δηλαδή. Πραγματικά ήταν έκπληξη, δεν το περιμέναμε. Ευχάριστη έκπληξη. Ευχαριστούμε πολύ που βρίσκεσαι εδώ στο στούντιο. Βρίσκεσαι εδώ φυσικά για να μας παρουσιάσεις το τραγούδι με το οποίο θα μας εκπροσωπήσεις, θα εκπροσωπήσεις τη χώρα μας στο διαγωνισμό της Eurovision, ο οποίος είναι πότε? Είναι πολύ σύντομα. Ο ημιτελικός 9 Μαΐου, εγώ φεύγω σε μία εβδομάδα περίπου. Ωραία. Οπότε πολύ σύντομα. Φαντάζομαι ότι είσαι στο τρέξιμο τώρα αυτή την εβδομάδα, μέχρι τα τέλη του μήνα. Τώρα αρχίζουμε και περιορίζουμε όλα τα υπόλοιπα και επικεντρωνόμαστε στις πρόβες καθαρά. Μέχρι να φύγουμε δεν έχει μείνει πολύ. Πολύ ωραίες, κουραστικές. Ναι, πρέπει κιόλας. Δηλαδή αυτές οι μέρες που ξεκουραζόμασταν όλοι, το θέλαμε και ήταν απαραίτητο. Έλεγα θέλω να κάνω πρόβα. Δηλαδή μου φαινόταν παράξενο λίγες μέρες πριν φύγω να μην κάνω. Οπότε όσο πιο πολλές ώρες τόσο καλύτερα. Ωραία. Θέλουμε να μας πεις λίγο για τους συντελεστές αυτού του τραγουδιού. Ναι, το τραγούδι έχει γράψει ο Δημήτρης Κοντόπουλος. Στη σκηνική παρουσία θα επιμεληθεί ο Φωκάς Βαγγελινός. Στίχους κλπ. Στίχους, σωστά. Στίχους η Ρώμη Παπαδέα με τον Τζον Μπάλαρντ. Και γενικά σε όλη την οργάνωση είναι η εταιρεία μου, η Panic Records. Οι χορηγοί μας είναι όλοι. Θέλω να πω ότι δεν είναι το κράτος. Ναι, το ξέρουμε αυτό. Είναι άνθρωποι που μας έχουν βοηθήσει και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και είμαστε μια ομάδα που το κάνουμε με πολύ αγάπη όλο αυτό. Αυτό φαίνεται ήδη από ακούσματα που έχουμε και από το βίντεο κλιπ που έχουμε δει. Θέλουμε να μας πεις επίσης αν αισθάνεσαι έτοιμη, δυνατή και αισιόδοξη για να πάρει μια πολύ καλή θέση σε αυτό το διαγωνισμό. Ναι, όλα αυτά τα αισθάνομαι. Θέλω να κάνω και άλλες πρόβες, δηλαδή σίγουρα δεν είμαστε έτοιμοι αντικειμενικά, ψυχολογικά είμαι σε πολύ καλό επίπεδο, αλλά μένει να κάνουμε πρόβες και να πάμε και εκεί και να ανέβω πάνω στη σκηνή. Νομίζω όταν ανέβω στην πρώτη πρόβα πάνω στη σκηνή, θα συνειδητοποιήσω ότι αυτό συμβαίνει στα αλήθεια. Είναι όπως όταν διαβάζεις για εξετάσεις στο σχολείο, που διαβάζεις και μέχρι τελευταία αισθάνεσαι ότι δεν είσαι έτοιμος. Ναι, αυτό. Λες δεν βγαίνει, αλλά τελικά σίγουρα θα συμβεί αυτό. Έχεις κάνει σίγουρα μια πολύ καλή προετοιμασία. Εμείς σου ευχόμαστε καλή επιτυχία από καρδιάς. Θέλουμε εκείνο το βράδυ να ασκήσεις, να σε χειροκροτήσουμε και να χαρούμε με την καρδιά μας. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. This is Love από την Ντέμι τώρα στον Kiss που σου φτιάχνει τη μέρα με ένα